Με ιατρικό προσωπικό ενισχύονται οι μονάδες υγείας σε Αλεξανδρούπολη και Δημότυχο ύστερα από την απόφαση που ελήφθη για διορισμούς. Ο διοικητής του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Εύρω ανακοίνωσε την πρόσληψη αναισθησιολόγου και ουρολόγου, με τον τελευταίο να καλύπτει τα κενά και στις δύο μονάδες υγείας. Διορίστηκαν νέοι γιατροί στο νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης. Συγκεκριμένα διορίστηκε επιμελητής Β' αναισθησιολόγος, ορκίστηκε χθες. Έχουμε δύο νέους επικουρικούς γιατρούς, επικουρικό γιατρό ειδικότητας ουρολογίας. Αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία και για το Δημότυχο, διότι ενώ το Δημότυχο καλυπτόταν μέχρι τώρα μία φορά την εβδομάδα από ουρολόγο, θα καλύπτεται τουλάχιστον τρεις φορές την εβδομάδα από ουρολόγο, διότι επανδρώθηκε η κρατική ουρολογική κλινική του νοσοκομείου μας. Αυτή τη στιγμή έχει τρεις γιατρούς και υπάρχει προοπτική να έρθει και τέταρτος. Οπότε αν έρθει τέταρτος θα καλύπτεται πλέον το Δημότυχο καθημερινά από ειδικότητα ουρολόγου. Να σημειωθεί ότι ύστερα από την πρόσφατη συνεδρίαση που έλαβε χώρα στην Αθήνα ανάμεσα στον Υπουργό Υγείας Ανδρέα Ξανθό, τους βουλευτές ΣΥΡΙΖΑ του Νομού Εύρου και τους διοικητές των νοσοκομείων σε Αλεξανδρούπολη και Δημότυχο, αποφασίστηκε η περαιτέρω στελέχωση των μονάδων υγείας με ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Προσλήφθηκε επικουρικός αναισθησιολόγος. Το αναισθησιολογικό είναι ένα τμήμα ιδιαίτερο, είναι η ραχοκοκαλιά του νοσοκομείου, γιατί στηρίζει όλο το χειρουργικό τομέα. Όλες οι χειρουργικές κλινικές δεν μπορούν να λειτουργήσουν, δεν μπορούν να βάλουν χειρουργία αν δεν έχουμε αναισθησιολόγους. Δεν φτάνουν αυτοί οι διορισμοί, βέβαια. Χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερους. Στον αέρα αυτή τη στιγμή είναι προκήρυξη που βρίσκεται στη διαδικασία της κρίσης, της επιλογής ποιος γιατρός θα πάρει τη θέση, στη μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου και στη μονάδα εντατικής θεραπείας των νεογνών, καθώς και παθολόγου για το τμήμα επειγόντων περιστατικών. Αυτές οι κρίσεις θα ολοκληρωθούν εντός του Οκτωβρίου.